Γεια σας και χρόνια πολλά από μένα, λόγω των ημερών. Ονομάζομαι Κερκινός Ιωάννης Γιάννης και είμαι τετραετής φοιτητής πληροφορικής στο Κανονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, γνωστό και ως ΑΣΟΕ. Θεωρώ ότι η σχέση μου με την τεχνολογία είναι αρκετά καλή και λόγω του αντικειμένου που σπουδάζω και λόγω του προσωπικού μου ενδιαφέροντος πάνω στα τεχνολογικά θέματα και τεχνολογικά επιτεύγματα. Είμαι ιδιοκτήτης ενός Wii και ενός PlayStation 3 από παιχνιδομηχανές και από υπολογιστές έχω τον αγαπημένο μου desktop, ένα laptop και ένα netbook, το καθένα για τη δικιά τους χρήση. Πέρα από αυτά, είμαι και ιδιοκτήτης του G1 ή αλλιώς HTC Dream, κινητού της Google που τρέχει το λειτουργικό της σύστημα Android, και θα μπορούσε κανείς να το κατατάξει και αυτό στους υπολογιστές και όχι τόσο πολύ στα κινητά. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι είμαι κατάλληλος για αυτή τη θέση, όχι για αυτά που μου ανήκουν, αλλά για αυτά που θα ήθελα να μου ανήκουν, επειδή ξέρω ακριβώς ποια είναι αυτά. Παρακολουθώ πάρα πολλές σελίδες και blogs και τις ροές αυτών στο διαδίκτυο, έτσι ώστε να είμαι σε θέση να γνωρίζω την τεχνολογία που υπήρξε, που υπάρχει και ενδεχομένως θα υπάρξει. Για τον ίδιο λόγο, παρακολουθώ και την αγορά της Ελλάδας, της Αγγλίας, της Ευρώπης γενικότερα, καθώς και της Αμερικής, έτσι ώστε όποτε θέλω να αγοράσω κάτι, είτε αυτό είναι μια κάμερα, είτε αυτό είναι μια 47 LED οθόνη με ενσωματωμένο αποκωδικοποιητή MPG4, να ξέρω πού να ψάξω. Πέρα από αυτού του είδους την τεχνολογία, γνωρίζω αρκετά καλά και τα γκατζετάκια που κυκλοφορούν στην αγορά, επειδή κάθε φορά που ένας φίλος μου έχει γιορτή γενέθλια, ψάχνω να βρω τι είναι αυτό το αστείο τεχνολογικό επίτευγμα, θα τον κάνει να χαρεί ή θα τον βοηθήσει σε κάτι. Είτε αυτό είναι το τασάκι που βύχει, είτε ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Αυτά λοιπόν από μένα. Θεωρώ ότι είμαι ένα αρκετά υπεύθυνο άτομο και θα ήθελα να σας το δείξω. Ελπίζω να με εμπιστευτείτε με τη βαθμολογία σας και να σας άρεσα. Γεια σας.